Βλέπουμε μια επιθετική φάση, μόλις έχει σταματήσει. Όπως έχω πει και πριν, είμαστε στο Nuevo Camp. Είναι η ομάδα των Σουλιωτών. Κάνει επίθεση η ομάδα του Χρήστου. Και τώρα θα ξεκινήσει η ομάδα η δική μας, που αποτελείται από 5 παίχτες. Λοΐζου Νικόλας, Πάμπος Μιχαήλ, Γιώργος Καραμάνης, Τζόζεφ Κυρμίζης και Γιώργος Βρίκης στο παρατσούκλι. Και συνεχίζεται η ομάδα. Μόλις χάσαμε μια ευκαιρία, συγγνώμη. Η αντίπαλη ομάδα προχωρά, είναι προς το τέρμα του Νικόλα. Κατεβαίνουμε κάτω.